Φίλες και φίλοι, κυρίες και κύριοι, για μία ακόμη φορά είμαστε συντονισμένοι εδώ σε αυτές τις έκτακτες εκπομπές στο Web Radio Λιβαδιά Ενημέρωση, το καινούριο ραδιόφωνο της πόλης μας. Είμαστε έτοιμοι να συζητήσουμε σε λίγο με την κυρία Γέρη Νικολού, την κυρία Λαμπρινή Γέρη Νικολού, η οποία στο επάγγελμα είναι δικηγόρος και δημοτική σύμβουλος στο Δήμο Λεβαδέων με την λαϊκή συσπήρωση. Συντροφιά μου σήμερα σε αυτήν την συνέντευξη θα είναι και η Μαρία η Ζαχαρία, η οποία θα είναι μέσα από θα κάνει μια ξεχωριστή εκπομπή ενημερωτική με το δικό της ξεχωριστό ύφος κάθε Παρασκευή στις 8 το βράδυ. Θα σχολιάζει την επικαιρότητα με, όπως είπαμε, το δικό της ξεχωριστό ύφος. Καλησπέρα Μαρία. Καλησπέρα σας. Σήμερα ασχολούμαστε πάλι με το πολύ σημαντικό θέμα για τα ακίνητα της Λιβαδιάς. Ένα μεγάλο θέμα. Ένα τεράστιο θέμα για την πόλη και θα έχουμε σε λίγα λεπτά μαζί μας την κυρία Γέρη Νικολού Λαμπρινή από τη Λαϊκή Συσπήρωση να μας δώσει και τη δική της τοποθέτηση πάνω σε αυτό το πολύ σημαντικό θέμα. Μιας και να το πούμε σε αυτό το σημείο ότι η κυρία Γέρη Νικολού είχε αναλάβει και το νομικό σκέλος της υπόθεσης κατά κάποιο τρόπο. Θα τα πούμε όλα σε λίγο. Μην ξεχνάτε ότι στο ραδιόφωνο, στο καινούργιο ραδιόφωνο της πόλης, κλείνουμε με αυτή τη συνέντευξη, με την συνέντευξη της κυρίας Γέρη Νικολού σε λίγο. Έχουν μιλήσει όλοι. Έχει μιλήσει η κυρία Μαριέλου από την κίνηση πολιτών Save Νερόμυλος. Έχουμε μιλήσει με τον Κώστα Κολιούση, τον πρόεδρο του Εργατικού Κέντρου, με τον γιατρό, τον Πέτρο Αργουμάνη, ο οποίος είναι και αυτός δημοτικός σύμβουλος επίσης στην Λαϊκή Συσπήρωση, με τον επικεφαλής της παράταξης Αλλάζουμε Σελίδα, Δημήτρη Καραμάνη, και με την κυρία Γιωταπούλου. Επίσης είναι στην αντιπολίτευση του Δήμου, αλλά έχει και την έδρα του βουλευτή του νομού μας. Έτσι λοιπόν σήμερα θα κλείσουμε με την κυρία Γέρη Νικολού. Καλησπέρα Λαμπρινή. Καλησπέρα σας κυρία Ζαχαρία και κύριε Κιούση. Ευχαριστώ πάρα πολύ καταρχάς για την πρόσκληση. Καλησπέρα και στους ακροατές σας. Και εύχομαι καλή αρχή σε αυτό το ξεκίνημα που έχετε κάνει με το ραδιόφωνο σας, που είναι πολύ σημαντικό πιστεύω για την πόλη της Λιβαδιάς και για να ακούγονται οι φωνές όλων με τρόπο δημοκρατικό. Αυτός είναι ο σκοπός μας, αυτό θέλαμε και αυτό θα επιδιώξουμε. Ένα ελεύθερο σε εισαγωγικά και χωρίς εισαγωγικά ραδιόφωνο. Ένα ραδιόφωνο που θα μπορεί να έχει βήμα οποιοσδήποτε φορέας, απλός πολίτης, ώστε να ακούμε τις απόψεις όλων. Γιατί εδώ πρέπει να λέγονται όλα. Σωστά? Εννοείται. Λοιπόν, πάμε στο θέμα μας. Πάμε σε αυτό το μεγάλο θέμα που απασχολεί το τελευταίο διάστημα τους πολίτες, τους περισσότερους πολίτες θα έλεγα της Λιβαδιάς, και όχι μόνο, θα έλεγα και του νομού. Γιατί μιλάμε για την όμορφη περιοχή, αυτή την ξεχωριστή περιοχή της Κρίας και τα ακίνητά της. Λοιπόν, να πάρουμε τα πράγματα από την αρχή. Βεβαίως. Ωραία, σας ακούμε. Καταρχάς, πράγματι, όλη αυτή η περιοχή της Κρίας, αλλά και το ιδιαίτερο στο κτίριο του Νερόμυλου, για το οποίο στην ουσία γίνεται ιδίως ο λόγος αυτή την περίοδο, είναι, όπως εκφράζει και η Δημοτική Αρχή, αλλά και όλοι οι υπόλοιποι εμείς, είναι ένα τοπόσιμο της Λιβαδιάς. Είναι το βασικότερο είναι τα βασικά κτίρια τα οποία έχουμε στη διάθεσή μας και έχουν επιτελέσει διαχρονικά για τη Λιβαδιά και στα πλαίσια της δωρεάν παραχώρησης που έτρεχε μέχρι και το 2019, αν θέλετε, ένα κτίριο που αποτέλεσε πολιτιστικό πυλώνα για την πόλη. Δηλαδή που πραγματικά εκεί πραγματοποιήθηκαν εκδηλώσεις και χρησιμοποιήθηκε για αυτό που λέμε, αξιοποιήθηκε μάλλον πολιτιστικά, που είναι και ένας από τους λόγους για το οποίο το ζητάμε στην ουσία να περιέλθει και ξανά σε εμάς ως Δήμος. Είναι λοιπόν αναγκαίο κατά αυτόν τον λόγο αυτό το κτίριο να υπάρχει στο Δήμο. Είτε αυτό θα συμβεί με παραχώρηση της κυριότητάς τους, που θα ήταν το ευκταίον στην παρούσα φάση, αλλά ακόμα και με το δεύτερο τρόπο, αυτό που λέμε, την οριστική μακρόχρονη δωρεάν παραχώρησή του στο Δήμο Λιβαδιάς. Ναι. Είδαμε λοιπόν ότι ήδη από το 2019 υπήρχαν κάποιες δηλώσεις ότι αυτό πραγματικά, ας πούμε, θα συνέχιζε η παραχώρησή του, δεν γινόταν καμία απολύτως ενέργεια. Ενέκυψε βέβαια και το ζήτημα της πανδημίας. Συγγνώμη που σε διακόπτω. Να πούμε ότι αυτές οι δηλώσεις ήρθαν από το στόμα του ίδιου του Πρωθυπουργού, του Κυριάκου Μητσοτάκη, εδώ στην Κρία. Ναι. Πραγματικά
Φυσικά ήταν πραγματικά σε μια συνάντηση που έχει κάνει εδώ πέρα ο Πρωθυπουργός της χώρας. Βεβαίως αυτό αποδεικνύει στην ουσία ότι το συγκεκριμένο θέμα έχει συγκεκριμένη πολιτική βάση. Δηλαδή είναι μια πολιτική διεκδίκηση καταρχάς. Ξεκινάμε από εκεί. Γι' αυτό και παίζει πάρα πολύ μεγάλο ρόλο η πολιτική βούληση που θα επιδείξει η Δημοτική Αρχή, αλλά και οι υπόλοιπες παρατάξεις, και ταυτόχρονα σε αυτήν συντάσσονται και οι πολίτες με την πολύτιμη αυτή συμβολή του Εργατικού Κέντρου και των 48 επίσης φορέων συν αυτό που έβγαλαν το κοινό κάλεσμα και ήδη διεκδικούν τα ακίνητα με αυτόν τον τρόπο, με τις παρουσίες τους, με τις παρεμβάσεις τους παντού. Είναι λοιπόν ένα ζήτημα καθαρά πολιτικό, το οποίο έχει μια νομική διάσταση, την οποία προσπαθήσαμε να αξιοποιήσουμε. Βεβαίως, μέχρι να φτάσουμε στη νομική διάσταση, έχει περάσει ένα χρονικό περιθώριο, ξέρετε, 2 ετών, στο οποίο αυτό το οποίο παρακολουθούσαμε όλοι και ως πολίτες, αλλά και εμείς ως δημοτικοί σύμβουλοι, ήταν μια σιωπή εκ μέρους της Δημοτικής Αρχής. Δηλαδή, το 2020, με ερωτήσεις, ας πούμε, με παρεμβάσεις κτλ. Καταλήξαμε σε μια ομόφωνη απόφαση, αν θυμάστε τότε, το 2020 το καλοκαίρι, ναι. Το οποίο στην ουσία αποφασίσαμε ομόφωνα ως Δημοτικό Συμβούλιο να τα διεκδικήσουμε οριστικά και δωρεάν τα ακίνητα αυτά για το Δήμο Λιβαδιάς. Τι πιο λογικό από αυτό. Έτσι, από εκείνη λοιπόν την απόφαση και μετά πέρασε μακρό χρονικό διάστημα μέχρι που φτάσαμε μετέπειτα το 2021, αν δεν απατώμε, στις αρχές του 2021, που από παρεμβάσεις της αντιπολίτευσης κυρίως προέκυψε, δηλαδή στη διαδικασία των ερωτήσεων προς τον Δήμαρχο και χωρίς την απευθείας ενημέρωσή του με ανακοινώσεις που θα μπορούσαν να είχαν γίνει, διότι προβλέπονται από τη διαδικασία του Δημοτικού Συμβουλίου να γίνονται τέτοιου είδους ανακοινώσεις. Με παρεμβάσεις λοιπόν και πίεση εκ μέρους της αντιπολίτευσης, σε ερωτήσεις της, αρχίσαμε να μαθαίνουμε τις πληροφορίες για τις συζητήσεις που γίνονταν με την ΕΤΑΔ εκ μέρους του Δημάρχου. Βεβαίως είναι μια σειρά συζητήσεων που από ό,τι φάνηκε δεν είχε κάποιο αποτέλεσμα, διότι η ΕΤΑΔ είναι μια ανώνυμη εταιρεία, στην οποία τα ακίνητα αυτά, όπως γνωρίζουμε, έχουν παραχωρηθεί με νόμο. Έχουν περάσει, δηλαδή έχουν μεταβιβαστεί στην ΕΤΑΔ. Να εξηγήσουμε λίγο στον κόσμο. Συγγνώμη πάλι που σε διακόπτω. Όχι, βεβαίως, άμα διακόψετε θα ρωτάτε ό,τι θέλετε. Ωραία. Πρώτον να πούμε, να επισημάνουμε ότι αρκετός κόσμος στη Λιβαδιά δεν γνωρίζει ότι αυτά τα κινητά δεν ανήκουν στους πολίτες της Λιβαδιάς και στο Δήμο, ότι δεν είναι δικά μας, ότι ανήκουν κάπου αλλού. Δεν το ξέρει αρκετός κόσμος στη Λιβαδιά αυτό ακόμα. Ο κόσμος και οι τουρίστες και εμείς που φωτογραφιζόμαστε. Μιλάμε για ένα κτίριο, το πιο πολυφωτογραφημένο κτίριο που υπάρχει στην Κρία. Αυτό και η Έρκινα. Λοιπόν, είναι αρκετός κόσμος που δεν το γνωρίζει. Θέλουμε να πούμε έτσι, να ενημερώσουμε όσοι μας ακούν αυτή τη στιγμή, να βοηθήσουμε τον κόσμο να καταλάβει λίγο το νομικό καθεστώς πώς είχε σε αυτή την ιστορία. Πώς έγινε δηλαδή. Λοιπόν, εδώ αυτά τα ακίνητα απαλωτριώθηκαν υπέρ του ΕΟΤ, δηλαδή η περιοχή μάλλον της Κρίας, να το πούμε καλύτερα, απαλωτριώθηκε υπέρ του ΕΟΤ σε μια περίοδο που γίνονταν απαλωτριώσεις σε όλη την Ελλάδα. Είναι αρκετά παλαιά αυτή η παραχώρηση προς τον ΕΟΤ των ακινήτων. Αν δεν απατώμε, για να μην κάνω κάποιο λάθος, είναι με ένα ΦΕΚ του 65. Λοιπόν, απαλωτριώθηκαν λοιπόν υπέρ του ΕΟΤ. Παραχωρήθηκαν ακολούθως και διαμορφώθηκαν κιόλας με χρήματα του λαού της Λιβαδιάς, παραχωρήθηκαν δωρεάν στο Δήμο Λιβαδιάς, ο οποίος τα διαχειριζόταν. Το γεγονός ότι ο πολίτης της Λιβαδιάς δεν γνωρίζει το ιδιοκτησιακό καθεστώς, νομίζω ότι έχει να κάνει με το γεγονός ότι είχε επιτευχθεί μια ουσιαστικά μακρόχρονη δωρεάν παραχώρηση του ακινήτου. Είναι ένα κτίριο το οποίο πραγματικά κάλυπτε πάγιες και διαρκείς ανάγκες, θα πω εγώ, του Δήμου, πολιτιστικές, τα συνεδριά του, τις εκθέσεις του, τα πάντα κτλ. Άρα λοιπόν στο θυμικό του πολίτη της Λιβαδιάς είναι πράγματι καταγεγραμμένο ως ακίνητο το οποίο μας ανήκει. Παρ' όλα αυτά το ιδιοκτησιακό καθεστώς των ακινήτων αυτών, δυστυχώς για μας, δεν βρισκόταν ποτέ στη Λιβαδιά. Και εδώ επιτρέψτε μου ότι πιστεύω, προσωπική βέβαια εκτίμηση αυτή, ότι ακόμα και παλαιότεροι δήμαρχοι της πόλης θα μπορούσαν ενδεχομένως νωρίτερα, και όταν τα πράγματα δεν είχαν φτάσει σε αυτό το σημείο του υπερταμείου που είμαστε σήμερα από το 2015, να είχαν διεκδικήσει την παραχώρηση, την οριστική παραχώρηση και των 3 ακινήτων, Ξενία, Νεροτριβή και Νερόμυλος, στο Δήμο Λιβαδιάς.
και να είχαμε πετύχει μέχρι σήμερα αυτή τη διαδικασία. Τώρα είμαστε σε ένα ξεχωριστό νομικό πλαίσιο πια. Έχουν περάσει με νόμο στην ΕΤΑΔ, η οποία είναι διαχειρίστρια εταιρεία των ακινήτων του δημοσίου. Είναι με ένα νόμο του 2016 που έχει γίνει αυτή η μεταβίβαση και μετέπειτα πράξεις βεβαίως που έγιναν το κάθε ακίνητο πέρασε τέλος πάντων ξεχωριστά. Έναν μνημονιακό νόμο. Με έναν μνημονιακό νόμο βέβαια του 2016, ο οποίος στην ουσία δεσμεύει τα ακίνητά μας μακρόχρονα στο υπερταμείο προκειμένου να βγαίνουν τα δάνεια της Ελλάδας. Ακριβώς. Άρα λοιπόν είναι ας πούμε από αυτά τα ακίνητα τα οποία μπήκαν σε αυτό το καθεστώς. Θα μπορούσε να είχε αξιοποιηθεί παλαιότερα ενδεχομένως. Νομίζω εγώ ότι υπήρχε η δυνατότητα και παλαιότερα να έχει γίνει αυτό που σήμερα προσπαθούμε να κάνουμε ως Δημότης Λιβαδιάς και που έχουμε φτάσει σε αυτό το σημείο, επιτρέψτε μου, ότι στα χρόνια που έχουν περάσει πραγματικά τα ακίνητα και του Ξενία και της Νεροτριβής φαίνεται να είναι μισθωμένα ακίνητα αυτή τη στιγμή από την ΕΤΑΔ. Με την αίτηση αυτή που εισάγαμε τότε στο Δημοτικό Συμβούλιο της 12ης Οκτωβρίου, εμείς ζητάμε να μας παραχωρηθούν το σύνολο αυτών των ακινήτων. Απλά αυτή τη στιγμή είναι στην επικαιρότητα το κτίριο του Νερόμυλου. Αφενός γιατί τα δύο άλλα κτίρια έχουν αυτή τη στιγμή ενεργές μισθώσεις με την ΕΤΑΔ, και αφετέρου γιατί είναι η μίσθωση του Νερόμυλου, όχι η μίσθωση, η δωρεάν παραχώρηση, με συγχωρείτε, του Νερόμυλου που έληξε το 2019 και έκτοτε αυτό το ακίνητο αυτή τη στιγμή δεν βρίσκεται με κάποιον ας πούμε νομικό τρόπο στην διαχείριση του Δήμου μας, να το πούμε έτσι. Ναι, σωστά. Και σε αυτό το σημείο θα ξαναπώ για μια ακόμη φορά ότι ο ίδιος ο Πρωθυπουργός είχε υποσχεθεί ότι αυτές οι συμβάσεις θα ανανεωθούν. Και από εκεί και μετά δεν είδαμε καμία κίνηση, αλλά όχι μόνο από την κυβέρνηση, αλλά ούτε από τον Δήμο. Δεν ενημερωθήκαμε σε αυτό το χρονικό διάστημα για το τι έγινε. Βεβαίως τώρα με βάζετε στον πειρασμό να σας πω ότι ο Πρωθυπουργός και ο κάθε πολιτικός ασκεί μια συγκεκριμένη πολιτική. Άρα λοιπόν όταν πολιτικές δυνάμεις οι οποίες σήμερα βρίσκονταν προηγουμένως στην αντιπολίτευση και σήμερα βρίσκονται στην κυβέρνηση και το αντίθετο αυτή τη στιγμή έχουν βάλει την υπογραφή τους στα μνημόνια, άρα στην ουσία έχουν αποδεχτεί ότι τα ακίνητα αυτά που τα διαχειρίζονται οι Δήμοι και τέλος πάντων είναι αναγκαία για τη λειτουργία των Δήμων, ότι έχουν μπει σε αυτό το καθεστώς. Άρα θέλω να πω ας πούμε ότι και πολιτικά αν θέλετε, βεβαίως είπε για την παραχώρηση, αλλά για να είμαι απόλυτα ειλικρινής, οι προφορικές δεσμεύσεις είναι προφορικές δεσμεύσεις και εδώ είναι όλα πολιτική και πολιτική βούληση. Η πραγματικότητα είναι λοιπόν ότι αυτά τα ακίνητα, αν όντως υπήρχε πολιτική βούληση, θα μπορούσε να είχε ίσως αυτή τη στιγμή επιτευχθεί ένα μεγάλο κομμάτι αυτής της παραχώρησης. Είναι δε, και θέλω να το πω εδώ, ότι πολλές φορές έχουμε ακούσει από τη Δημοτική Αρχή της πόλης να αναφέρεται σε ένα ντόμινο. Αν δεν ξέρω, πιστεύω ότι και οι πολίτες το γνωρίζουν και το έχουν ξανακούσει. Δηλαδή ότι έχει ακουστεί ότι αν και εφόσον γίνει δεκτό ένα αίτημα παραχώρησης των ακινήτων αυτών προς το Δήμο Λιβαδιάς, αυτό ενδεχομένως θα δημιουργούσε ένα ντόμινο παραχωρήσεων, δηλαδή δήμους, άλλους δήμους της Ελλάδας, οι οποίοι επίσης διεκδικούν ακίνητα, δηλαδή η Λιβαδιά δεν είναι ο μοναδικός δήμος που διεκδικεί ακίνητα, διεκδικούν λοιπόν ακίνητα και θα δημιουργούσε ένα ντόμινο, δηλαδή θα πήγαινε ο κάθε δήμος και θα έλεγε γιατί το δώσετε αυτό στη Λιβαδιά, δώστε και σε εμάς. Άρα λοιπόν αυτή η δήλωση, η οποία έχει έρθει στην ουσία και από τη Δημοτική Αρχή, αποδεικνύει ακριβώς το ρόλο αυτής της διεκδίκησης, ότι είναι πολιτική και απαιτεί πολιτική βούληση. Και ο φόβος τους ενδεχομένως είναι αυτός, ότι θα υπάρξει ένα ντόμινο. Και επειδή αυτός ο φόβος, κατά την ταπεινή μου γνώμη, είναι μη πραγματικός, και είναι μη πραγματικός γιατί ο κάθε Δήμος έχει πολύ διαφορετικά κριτήρια και πολύ διαφορετικές ανάγκες. Ο Δήμος Λιβαδιάς είναι ένας Δήμος ο οποίος πραγματικά στερείται υποδομής τέτοιας που να μπορεί να καλύψει τις πραγματικές του ανάγκες σαν Δήμος. Αυτό δεν συμβαίνει με όλους τους Δήμους της Ελλάδας, ώστε να δημιουργηθεί τέτοιο ντόμινο. Ναι. Συμφωνούμε σε αυτό. Να σας ρωτήσω, κυρία Γερονικολού. Βεβαίως. Επειδή στις 12 Οκτωβρίου στο Δημοτικό Συμβούλιο κάνατε μία παρουσίαση για το πώς ακριβώς νομικά μπορεί να στηριχτεί αυτή η διεκδίκηση και την παρακολούθησα με πολύ μεγάλη προσοχή, δόθηκαν και κάποια παραδείγματα στην εισήγηση που είχατε κάνει και για άλλες πόλεις που έχουν ήδη
διεκδικήσει και πάρει ακίνητα με τον ίδιο τρόπο? Ναι, υπάρχουν διαδικασίες που τρέχουν παράλληλα με εμάς. Δηλαδή υπάρχουν πάρα πολλοί δήμοι στην Ελλάδα οι οποίοι προσπαθούν και αυτοί να πάρουν ακίνητα, από το ελληνικό δημόσιο βεβαίως. Εμείς εδώ πέρα έχουμε την εξής, ας πούμε, διαφορά, ότι το δικό μας ακίνητο, επειδή έχει περάσει στην ΕΤΑΔ, υπάρχει στην ουσία, πώς να το πούμε, υπάρχει διάταξη με την οποία, αν υπάρχει αυτό που λέω εγώ από πριν, η πολιτική βούληση, θα μπορούσε το ακίνητο αυτό του ΕΟΤ να επανέλθει από την ΕΤΑΔ στο ελληνικό δημόσιο και το ελληνικό δημόσιο να μας το παραχωρήσει. Άρα ο νόμος δίνει τη δυνατότητα. Υπάρχει το παραθυράκι. Όλοι οι νόμοι του κράτους, στη μεγάλη τους πλειοψηφία, και αυτό είναι επίσης πολιτικό, δηλαδή, ας πούμε, αν θέλετε, ότι και αυτό αξιοποιείται πολιτικά. Αφήνουν σίγουρα κάποια παράθυρα, αυτό που λέμε, τα οποία συνήθως τα χρησιμοποιεί πολιτική, ας πούμε, ηγεσία, προκειμένου να κάνει αυτό που πρέπει, να εξαιρέσει αυτά που χρειάζεται. Εν πάση περιπτώσει, υπάρχει πάντως πάντα ένα παράθυρο. Εν προκειμένου, υπάρχει αυτό το παράθυρο, το οποίο εμείς λέμε και είπαμε και στο Δημοτικό Συμβούλιο, ότι ενώ είναι πολιτική μεν διεκδίκηση, δηλαδή στηρίζεται στο κατά πόσον ο λαός θα κατέβει και θα το διεκδικήσει και θα νιώσουν το πολιτικό κόστος από από όλη αυτή την πολιτική που θα προκύψει τέλος πάντων και τον κόσμο ο οποίος θα σειρεύσει για να υπερασπιστεί το αίτημά μας στην ουσία. Ότι υπάρχει παρόλα αυτά και ένα παράθυρο, το οποίο μας δίνει μια δυνατότητα να προσπαθήσουμε νομικά πια να ανοίξουμε ένα δρόμο δικαστικής διεκδίκησης. Τότε γιατί θεωρείτε ότι... διεκδίκησης, ο οποίος μπορεί να μας ανοίξει και το δρόμο της δικαστικής διεκδίκησης. Συγγνώμη, τότε γιατί θεωρείτε ότι ο Δήμαρχος κολλησιεργεί? Δεν θέλει ο Δήμαρχος να πάρουν οι πολίτες του Δήμου τα ακίνητα αυτά στην κατοχή τους για να μπορέσουν να τα χρησιμοποιήσουν για πολιτιστικούς λόγους? Τώρα να σας πω ότι τα πολιτικά κίνητρα του καθενός, εγώ προσωπικά δεν είμαι σε θέση να τα γνωρίζω. Αυτό το οποίο αναφέρεται ως κολλησιεργία είναι αυτό το οποίο έχει προκύψει δυστυχώς και το βλέπουμε, ας πούμε. Εγώ θέλω να φέρω ένα συγκεκριμένο παράδειγμα, επειδή και στα τελευταία δημοτικά συμβούλια το ανέφερα και έκανα ερωτήσεις, ας πούμε, ως προς τα πρωτόκολλα της αίτησης που καταθέσαμε. Τα οποία δυστυχώς 4 μήνες μετά, εγώ για να τα λάβω προσωπικά, έκανα γραπτή αίτηση προς το Δήμο στις 2 Μαρτίου. Μου απαντήθηκε όντως προφορικά την επόμενη μέρα όλα τα πρωτόκολλα, τα οποία όμως ο Δήμος τα έμαθα την επόμενη μέρα. Δηλαδή, αν δεν είχε γίνει η αίτησή μου αυτή προς το Δήμο, πιθανώς αυτή τη στιγμή να μην γνωρίζαμε και τα πρωτόκολλα. Επίσης, επειδή ακριβώς μιλάμε για δημόσιο και για διοικητικές διαδικασίες, θεωρώ και ως δικηγόρος ότι για να μπορείς να λες ότι κάνεις πράγματα, θα πρέπει αυτά τα πράγματα να είναι έγγραφα. Δηλαδή, όλο το δημόσιο το γνωρίζετε, φαντάζομαι κι εσείς, ότι κινείται με έγγραφα, με αιτήσεις, με πρωτόκολλα, με επιστολές, με mail. Δηλαδή, πρέπει κάπως με κάποιον τρόπο να αποδεικνύονται και οι ενέργειες, σε πάση περιπτώσει, που γίνονται. Εδώ λοιπόν πράγματι η αίτησή μας έχει φύγει, έχει πάει σε κάποια υπουργεία. Στο Υπουργείο Οικονομικών έμαθα κατόπιν αυτών των απαντήσεων ότι έχει αρχιοθετηθεί και όλα στο αίτημά μας. Στο Υπουργείο Πολιτισμού έχουμε μάθει ότι δεν έχει πάει καθόλου. Δηλαδή αυτά τώρα είναι καταγεγραμμένα πια κατόπιν των πρωτοκόλλων των οποίων μου δόθηκαν. Άρα λοιπόν πράγματι βλέπουμε, ας πούμε, ότι υπάρχει μια κολλησιεργία από την πλευρά της Δημοτικής Αρχής. Τώρα τα κίνητρα, να σας πω ότι η αλήθεια είναι ότι η Δημοτική Αρχή από την πλευρά της, από την πρώτη στιγμή δεν συμφωνούσε δεν συμφωνούσε όχι με το αίτημα αυτό το νομικό, δεν συμφωνούσε με το να παραχωρηθεί το ακίνητο δωρεάν σε εμάς ή να κάνουμε μια τέτοια διαδικασία. Μάλιστα. Τώρα. Μάλιστα. Δηλαδή θέλω να πω ότι υπήρχε μια διαδικασία διαπραγμάτευσης με την ΕΤΑΔ που αφορούσε το ενοίκιο και πόσο θα είναι το ύψος του ενοικίου και αν θα είναι 300 ευρώ πάνω, 300 ευρώ κάτω, που θεωρώ ότι σαν συζήτηση από τη στιγμή που ο Δήμος είχε ομόφωνες απαντήσεις στα χέρια του, νομίζω ότι δεν ήταν σκόπιμες αυτές οι διαπραγματεύσεις, σε πάση περιπτώσει. Έπρεπε να είναι με έναν άλλον τρόπο να γίνεται αυτή η διαπραγμάτευση για τη δωρεάν παραχώρηση και όχι για την μίσθωση. Εσείς προσωπικά τι πιστεύετε, κυρία Γερονικολού,
Γιατί φέρετε έτσι με αυτόν τον τρόπο ο Δήμαρχος? Δέχεται πιέσεις, ακολουθεί μια επιλογή της κυβέρνησης ή είναι μια δική του ιδιοληψία? Όλοι μέσα έχουμε μια πολιτική ταυτότητα και από εκεί και πέρα εκπροσωπούμε. Η αλήθεια είναι ότι η Δημοτική Αρχή σε μια σειρά από πάρα πολλά ζητήματα που δεν έχουν να κάνουν μόνο αυτό, έχουν να κάνουν, όπως βλέπετε, ας πούμε, παρακολουθώντας τα Δημοτικά Συμβούλια και τις παρεμβάσεις που κάνουν και οι δικοί μας οι Δημοτικοί Σύμβουλοι της Λαϊκής Συσπήρωσης, ότι στην ουσία η Δημοτική Αρχή εφαρμόζει τους νόμους του κράτους, δεν αντιδρά στα νομοθετήματα με τα οποία διοικείται ο Δήμος, άρα λοιπόν στην ουσία ακολουθεί αυτή την πολιτική. Οπότε προσωπικά δεν έχω την αυταπάτη ότι θα μπορούσε να κοντραριστεί σε μια τέτοια διαδικασία. Τώρα από εκεί και πέρα το αν υπάρχει κάτι άλλο δεν το γνωρίζω και εν πάση περιπτώσει είναι αρμόδιος ο ίδιος, πιστεύω, να απαντήσει σε κάτι τέτοιο. Τώρα τι να σας πω. Βλέπουμε κατά καιρούς και υποτονικά δημοτικά συμβούλια, αυτή είναι δική μας άποψη, δηλαδή ότι, ας πούμε παράδειγμα, την τελευταία φορά που ακούσαμε τον Δήμαρχο να λέει ότι τα κλειδιά μας αλλάξανε τις κλειδαριές και δεν έχουμε πλέον τη δυνατότητα να μπούμε μέσα και μας ζητάει η ΕΤΑΔ για ένα δημοτικό συμβούλιο που έχετε τη Δευτέρα, αύριο, να αδειάσουμε το χώρο γρήγορα, δεν είδαμε την αντίδραση που περιμέναμε να δούμε. Ειλικρινά. Στα δημοτικά συμβούλια ακολουθείται μια διαδικασία. Η διαδικασία έχει ερωτήσεις και τις απαντήσεις του Δημάρχου. Εδώ για να μπορεί να υπάρχει ένα θέμα, εγώ αν έχετε παρακολουθήσει τα τελευταία δημοτικά συμβούλια, πάντα ρωτώντας, ένα από τα ερωτήματά μου είναι πότε θα βάλετε δημοτικό συμβούλιο με θέμα την πύχη των ακινήτων της Κρίας. Δηλαδή να υπάρχει ένα δημοτικό συμβούλιο στο οποίο να μπορούμε όντως να τοποθετηθούμε από αυτού. Στη διαδικασία των ερωτήσεων που έχει έναν συγκεκριμένο χρόνο, αυτό κτλ. Δεν είναι πάντα εύκολο να γίνει κάτι. Δηλαδή να υπάρξει, πώς να σας πω, ολοκληρωμένη συζήτηση από αυτού. Καταλαβαίνω. Επίσης αυτό τώρα είναι ένα έγγραφο που από ό,τι καταλάβαμε όλοι έχει έρθει προ καιρού. Έτσι, για το ζήτημα, ας πούμε, των αντικειμένων που υπάρχουν μέσα, τα οποία έχουν και μια σημαντική αξία. Δηλαδή, εντός του Νερόμιλου υπάρχουν αντικείμενα ιδιοκτησίας του Δήμου Λεωαδέων, τα οποία έχουν πολύ σημαντική αξία. Ακριβώς. Έτσι. Θεωρώ και ως νομικός ότι βεβαίως είναι η ιδιοκτήτης η ΕΤΑΔ, βεβαίως πήγε, άλλαξε τα κλειδιά. Δεν συμφωνώ με τις ενέργειες αυτές σε καμία περίπτωση. Άλλαξε τα κλειδιά, συγγνώμη κυρία Αγγέλη. Δεν έχει ακολουθήσει ούτε η ΕΤΑΔ την νόμιμη διαδικασία προκειμένου να προβεί σε αυτές τις ενέργειες. Ακριβώς. Αλλάζει τα κλειδιά η ΕΤΑΔ, ενώ την ίδια χρονική στιγμή το ρεύμα το πληρώνει ο Δήμος. Πράγματα δηλαδή. Η συντήρηση των κτίριων αυτών γενικώς και διαχρονικά είναι στα έξοδα, στα πάγια έξοδα του Δήμου. Συγγνώμη, αλλά πιστεύω ότι οποιαδήποτε άλλη δημοτική αρχή θα ήταν εκεί έξω από την πόρτα του Νερόμιλου. Αυτή είναι δική μας άποψη. Η αλήθεια είναι ότι σε ό,τι αφορά την λαϊκή συσπήρωση και τον τρόπο που μέχρι σήμερα έχει αναφερθεί στο θέμα και στις πρωτοβουλίες που πρέπει να πάρθουν σχετικά με τα ακίνητα της Κρίας, πιστεύω, καλά, σίγουρα δεν το πιστεύω απλώς, ότι η αντιμετώπιση θα ήταν διαφορετική. Μάλιστα. Να κάνει όμως αυτό, ξαναλέω, ότι καλώς και εγώ στο Δημοτικό Συμβούλιο ασκείται πολιτική στο Δημοτικό Συμβούλιο. Άρα λοιπόν υπάρχουν μέσα παρατάξεις, υπάρχουν απόψεις, υπάρχουν πολιτικές θέσεις και υπάρχει και τρόπος που αυτές, ας πούμε, υποστηρίζονται από την κάθε ξεχωριστή δημοτική παράταξη. Άρα σίγουρα θα λειτουργούσε κάποιος διαφορετικά σε ένα τέτοιο θέμα. Κυρία Γερονικολού, εμείς τα μηνύματα που παίρνουμε από τον κόσμο, φαίνεται καθαρά ότι υπάρχει από την πλευρά του κόσμου η θέληση τα ακίνητα να έρθουν στην ιδιοκτησία του Δήμου. Με τον όποιο τρόπο μπορεί να γίνει αυτό, είτε νομικά είτε ακόμη και αγωνιστικά. Την Δευτέρα υπάρχει ένα Δημοτικό Συμβούλιο στο οποίο θα συζητηθεί το θέμα. Θα φανεί εκεί και ποιοι έχουν την ευθύνη για το πού οδηγήθηκε αυτή τη στιγμή η κατάσταση. Όμως ο κόσμος ενδιαφέρεται να μάθει και το από εκεί και πέρα τι μέλη γενέστε και τι μπορούμε να κάνουμε σε αυτή τη θέση που έχουμε βρεθεί τώρα. Εσείς τι έχετε να πείτε σε αυτόν τον κόσμο? Λοιπόν, κοιτάξτε να δείτε. Καλώς ή κακώς αυτή τη στιγμή
ακόμα και αν δεν έχουν τηρηθεί σωστά οι προθεσμίες, αν θέλετε, ενημέρωση του Δημοτικού Συμβουλίου. Παρ' όλα αυτά έχουμε ανοίξει μια διοικητική διαδικασία μέσω της αίτησης, η οποία κατατέθηκε τον Νοέμβριο του 2021, τις οποίες οι προθεσμίες για προσφυγή μας στη δικαιοσύνη καταρχάς δεν έχουν περάσει. Που σημαίνει λοιπόν ότι υπάρχει ένα ανοιχτό παράθυρο. Βεβαίως, η αίτηση αυτή που κάναμε προς τους φορείς θα έπρεπε να συνοδευτεί, αν θέλετε, προς υποστήριξή της με μια μελέτη πολιτιστικής αξιοποίησης των ακινήτων της Κρίας, την οποία και στο υπόμνημα που κατέθεσα τότε την 12η Οκτωβρίου το θεωρούσα πάρα πολύ σημαντικό, γιατί πρέπει να αποδεικνύουμε προς τους φορείς ποιος είναι ο λόγος για τον οποίο χρειαζόμαστε ακίνητα, ποια είναι η έλλειψη της υποδομής της πόλης και πώς αυτά θα χρησιμοποιηθούν. Αυτό άλλωστε είναι και ένα από τα βασικά επιχειρήματα προκειμένου να εισάγεις το ένομο συμφέρον σου για να σου τα παραχωρήσει το δημόσιο. Αυτή λοιπόν η μελέτη, η εκπόνηση μάλλον αυτής της μελέτης και με τις ερωτήσεις που έκανα και στις 8 Φεβρουαρίου και στις 28 Φεβρουαρίου που έγιναν τα δύο τελευταία Δημοτικά Συμβούλια, αποδείχτηκε ότι δεν έχει ξεκινήσει, δεν έχει ανατεθεί καμία τέτοια μελέτη, και επειδή πλέον η διαδικασία για μια τέτοια μελέτη είναι συγκεκριμένη, δηλαδή ο Δήμος δεν αναθέτει ο ίδιος, από όσο γνωρίζω, υπάρχει μια διαδικασία που τηρείται με βάση τα γραφεία που την αναλαμβάνουν. Δεν ξέρω κατά πόσο είναι μια μελέτη η οποία θα μπορούσε άμεσα να εκπονηθεί. Άρα να αποτελέσει και ένα στοιχείο για την υποστήριξη της αίτησης στο δικαστήριο. Αυτό δεν σημαίνει βέβαια ότι δεν θα γίνουν οι δικαστικές ενέργειες. Απλά θέλω να πω ότι ο τρόπος με τον οποίο έχει κινηθεί μέχρι σήμερα η υπόθεση είναι αυτό που λέγαμε πριν, ότι υπάρχει μια αντικειμενική κολυσιεργία και μια δυστοκία στη λήψη αποφάσεων, έτσι, από πλευράς της Δημοτικής Αρχής και κίνησης της διαδικασίας. Είναι ακριβώς σαν αυτό που άκουσα και άλλους δημοτικούς συμβούλους να τοποθετούνται, ότι και εμένα μου φαίνεται εξαιρετικά περίεργο, ας πούμε, επί 4 μήνες να μην έχει συγκληθεί η διαπαραταξιακή και να μην έχει βρεθεί χρόνος να πάμε στα αρμόδια υπουργεία, που για κάποιον λόγο ακούω παντού μόνο για τον Υπουργό Οικονομικών, ενώ ξεκάθαρα την αίτησή μας διαχειρίζεται το Υπουργείο Εσωτερικών, το Υπουργείο Οικονομικών. Δηλαδή, θέλω να πω ότι κανείς εξ αυτών δεν μπόρεσε να δεχτεί το Δήμο της Λιβαδιάς. Εδώ ψάχναμε, κυρία Γερονικολού, τον αριθμό πρωτοκόλου. Και λυπάμαι που το λέω, εφόσον ψάχνουμε έναν αριθμό πρωτοκόλλου να δούμε τι έγινε τελικά με την αίτηση, είναι δυνατόν την ίδια στιγμή να ζητάμε και την παρουσία μας στα Υπουργεία, εφόσον δεν ξέρουμε πού βρίσκεται η αίτηση που έχουμε κάνει. Θέλω να πω ότι με αυτό, γιατί το λέω. Το λέω γιατί αν ήθελε, όπως το έχουμε πει επανειλημμένως και όλοι το έχετε πει, ότι αν υπήρχε πολιτική βούληση, αν υπήρχε πρωτοβουλία από τον Δήμο, εάν ήθελε ο Δήμος να κάνει κάτι, να προβεί κάπου πολιτικά, να κάνει μια πολιτική παρέμβαση, γιατί κατά κάποιο τρόπο με την πολιτική παρέμβαση ίσως να δινόταν και μια οριστική λύση ή πιο άμεση λύση. Έχουμε δει τον Δήμαρχο κατά καιρούς να μας ενημερώνει μέσα από τα social media αλλά και από την επίσημη σελίδα του Δήμου για όλες αυτές τις επαφές που κάνει με τα Υπουργεία, και σε όλες τις παράλληλα αυτές τις επαφές που κάνει με τα Υπουργεία, τους Υφυπουργούς και τους Γενικούς Γραμματείς, δεν βρήκε τον χρόνο να μιλήσει με τον συντοπίτη μας, κατά τα άλλα Υπουργό Οικονομικών. Αυτό είναι λίγο παράξενο και αντιφατικό φυσικά με όλα αυτά που γίνονται. Θεωρώ ότι ο ίδιος έχει απαντήσεις για τον τρόπο αυτόν. Φαντάζομαι ότι στο Δημοτικό Συμβούλιο θα ακουστούν. Εμείς γνωρίζουμε την απάντηση, γιατί την έχει ξαναδώσει στα Δημοτικά Συμβούλια, ότι δεν αποδέχονταν μια συνάντηση από τα Υπουργεία. Βεβαίως, όπως καταλαβαίνετε, τώρα η αλήθεια είναι ότι αυτό τώρα εμείς δεν μπορούμε να το... δεν γίνεται πιστευτό αυτό. Μπορούμε να συμφωνήσουμε δηλαδή ότι μάλλον έχει γίνει κάπως έτσι και ότι δεν μας δέχονταν. Ναι, δεν γίνεται πιστευτό αυτό εύκολα. Εντάξει, δεν μπορούμε να πιστεύουμε... Να σας πω την αλήθεια ότι από τη στιγμή που υπάρχει από τη στιγμή που δεν υπήρχαν τα πρωτόκολλα στο Δήμο, δηλαδή που η διαδικασία για να πάρουμε αυτά τα πρωτόκολλα που στείλαμε από τον Νοέμβριο κινήθηκε το Μάρτιο και κατόπιν έγγραφης αιτήσεώς μου κτλ. Θεωρώ, για να είμαι ειλικρινής και εγώ λίγο άστοχο, το να πάρεις τηλέφωνο π.χ. το Υπουργείο Πολιτισμού, στο οποίο δεν έχει πάει αίτησή μας, και να τους πεις θέλω μια συνάντηση για την τάδε αίτηση. Ποια είναι η αίτηση αυτή? Απλά πράγματα. Αν δεν έχουμε. Δηλαδή, θέλω να πω ότι υπάρχουν και κάποια πράγματα τα οποία εξηγούνται με βάση την κοινή λογική. Και ο κόσμος θεωρώ ότι καταλαβαίνει και βλέπει, τέλος πάντων, αντιλαμβάνεται πώς κινείται η όλη αυτή η περίπτωση.
Βεβαίως από την άλλη πλευρά, ξέρετε ότι υπάρχουν και διαφορετικές φωνές. Υπάρχουν και άνθρωποι που λένε ότι αυτά δεν γίνονται, δεν μπορούμε να τα κάνουμε. Εντάξει. Ο καθένας έχει την άποψή του και γι' αυτό και έχουμε διαφωνία και γι' αυτό και προσπαθούμε στην ουσία να παρέμβουμε και με όσες παρεμβάσεις μπορούμε να πιέζουμε στην κατεύθυνση ότι αυτά τα ακίνητα ανήκουν στο Δήμο της Λιβαδιάς, πρέπει να ανήκουν σε αυτό το Δήμο. Εμείς τα έχουμε φτύσει, δικά μας χρήματα είναι. Δηλαδή θέλω να πω ότι ακόμα και αν μας πούνε ότι τα απαλωτρίωσε και έδωσε τα χρήματα ο ΕΟΤ για παράδειγμα κτλ. Ναι. Πράγματι, ας πούμε, απαλωτριώθηκαν υπέρ του ΕΟΤ τα ακίνητα. Αλλά σε όλη αυτή τη διαδικασία, τη μακρόχρονη, που τα ακίνητα αυτά τα διαχειρίζεται ο Δήμος, τα λειτουργικά τους έξοδα, την αναστήλωσή τους και το να μπορούν να λειτουργούν σήμερα και να είναι σε αυτή την κατάσταση και να μην έχουν καταρρεύσει, όλα αυτά είναι δικά μας λεφτά των δημοτών. Ναι. Έτσι είναι η πραγματικότητα. Άρα στην ουσία αυτά τα ακίνητα, μόνο με βάση τα έξοδα που έχουμε κάνει τόσα χρόνια, να τα συντηρήσουμε σε αυτή την άριστη κατάσταση που είναι σήμερα κτλ. Είναι σαν να τα έχουμε αγοράσει, να το πούμε έτσι. Μα είναι η ιστορία της πόλης μας. Είναι η ιστορία της πόλης μας. Δεν μπορούμε την ιστορία της πόλης μας. Αυτόν τον πολιτισμό έχουμε. Δεν μπορούμε να τον ξεπουλάμε έτσι. Και μην ξεχνάμε ότι δεν είναι μόνο τα ακίνητα, είναι και ο χώρος του πάρκινγκ, ο οποίος δεν ανήκει ούτε αυτός. Είναι όλη η περιοχή εκεί της Κρίας. Μπράβο, να δώσουμε. Ότι επειδή εκεί υπάρχει και το κάστρο, το οποίο επίσης είναι μνημή, είναι αρχαιολογικός χώρος. Αυτό είναι στην Ετάδισσα μας. Το κάστρο δεν είναι στην Ετάδη και τα λοιπά, είναι αρχαιολογικός χώρος. Ανήκει στην Φορεία Αρχαιοτήτων Βιωτήρας, νομίζω. Ευτυχώς. Με επιφύλαξη σας το λέω. Αλλά είναι κηρυγμένο μνημείο. Στη διαχείρισή του νομίζω ότι όντως την έχει η Φορεία Αρχαιοτήτων της Βιωτήρας. Αστειευόμαστε λίγο, αλλά μόνο για αστείο δεν είναι το όλο θέμα. Αστείο δεν είναι. Αλλά επειδή την ίδια σκέψη τη μοιράστηκα και με τους υπόλοιπους, μπορούμε να φανταστούμε κάλλιστα η ΕΤΑΔ να προσκαλέσει τον οποιοδήποτε μεγάλο επιχειρηματία και να του πει ότι ορίστε, έλα εδώ, έλα στη Λιβαδιά, σου έχω ένα πολύ καλό φιλέτο, όλη αυτή την περιοχή, πάρ' την και εκμεταλλεύσου την. Είναι ένα πάρα πολύ πιθανό σενάριο αυτό, κύριε Κιούση, από τη στιγμή που η ΕΤΑΔ βεβαίως και αναλόγως και με τις δικές μας ενέργειες, να το ξέρετε, θα κινηθεί σε κάποιον διαγωνισμό όσον αφορά το ακίνητο. Είμαι σε θέση να γνωρίζω και προσωπικά ότι επειδή ακριβώς τρέχει και μια ποινική διαδικασία σε βάρος του κυρίου Βλαστού, με τον οποίο μέχρι μάλλον κάποιο σημείο γίνονταν και οι επαφές με την ΕΤΑΔ. Δεν ξέρω ακριβώς για ποιον λόγο και βεβαίως και είμαι και παντελώς αναρμόδια να σας απαντήσω για ποιον λόγο μπορεί να έχει κατηγορηθεί ο άνθρωπος. Αλλά τι θέλω να πω, ότι θεωρώ ότι η στάση θα σκληρύνει, θα προσπαθήσουν δηλαδή να το πάνε παραπέρα και να βγάλουν κάποιον διαγωνισμό. Ναι, γιατί και η ίδια η ΕΤΑΔ έχει πιεστεί. Ότι αυτή τη στιγμή η δικαστική διεκδίκηση, δηλαδή το να μπορέσουμε να εισάγουμε μια αίτηση ακυρώσεως και να την συνοδεύσουμε από μια αίτηση αναστολής, ίσως είναι ένα όπλο με βάση το οποίο θα μπορούσε να ανασταλεί τέλος πάντων οποιαδήποτε διαδικασία εκ μέρους της ΕΤΑΔ και τα ακίνητα αυτά να ανοίξουν σε πραγματικό χρόνο για τους Λιβαδίτες. Είναι δηλαδή κάτι το οποίο πιστεύω ότι θα μπορούσε να διεκδικηθεί στην παρούσα φάση με δικαστικές διαδικασίες. Απ' την άλλη, αυτό προϋποθέτει βέβαια έτσι ότι και όλος ο κόσμος και μέσω του εργατικού κέντρου ότι είναι παρόν σε αυτό. Θέλω να πω ότι βλέπετε ότι η πίεση, η πολιτική πίεση που πρέπει να ασκηθεί είναι το πρώτο πράγμα που λέμε σε όλα τα δημοτικά συμβούλια εξ αρχής. Ότι είναι γνώμονας. Το πολιτικό κόστος παίζει τεράστιο ρόλο. Το γεγονός ότι στην Λιβαδιά θα υπάρχει πολιτικός κόστος για αυτούς που κυβερνούν και που παίρνουν αυτές τις αποφάσεις αυτή τη στιγμή είναι κατά τη γνώμη πολύ σημαντικός παράγοντας. Και αυτά είναι τα δόντια που πρέπει να δείξουν οι Λιβαδίτες. Μάλιστα. Να πούμε ότι όσο και να θέλουν, γιατί και αυτό πέρασε από το μυαλό μας, να ξεχαστεί αυτή η υπόθεση κατά κάποιο τρόπο, να ξέρουν πολύ καλά, όπως χαρακτηριστικά το αναφέρω, οι άνθρωποι που βρίσκονται στην άλλη όχθη του ποταμού, γιατί εμείς είμαστε ακριβώς στην απέναντι όχθη, όλοι εμείς που πιστεύουμε ότι αυτά τα ακίνητα πρέπει να έρθουν στο Δήμο, πρέπει να τα πάρει ο λιβαδιτικός λαός δωρεάν για πολιτιστική καθαρά εκμετάλλευση. Εμείς θα είμαστε εδώ. Θα είμαστε εδώ και το θέμα δεν θα το αφήσουμε ποτέ να πέσει. Θα το κρατάμε ψηλά, γιατί έτσι πρέπει, ώστε και ο τελευταίος Λιβαδίτης να ενημερωθεί για το τι ακριβώς γίνεται. Έτσι είναι και η ουσία στην ουσία, ότι ο ενημερωμένος πολίτης είναι σίγουρα ένας πολίτης κερδισμένος και ένας πολίτης ο οποίος διεκδικεί επίσης είναι ένας κερδισμένος πολίτης.
Και επειδή το είπατε πριν και άλλαξα την κουβέντα και δεν σας απάντησα, ότι βεβαίως θα πρέπει ο πολίτης της Λιβαδιάς να έχει κατά νου ότι σε περίπτωση που το ακίνητο αυτό δοθεί εν τέλει σε κάποιον ιδιώτη από την ΕΤΑΔ, θα μπορούσε ας πούμε να, δεν ξέρω, δηλαδή να το φτάσουμε στο άκρο, να δοθεί και το πάρκινγκ απέναντι, να ιδιωτικοποιηθεί όλος ο χώρος. Γιατί όχι? Είναι ένας κλειστός χώρος στον οποίο ενδεχομένως να πρέπει να μπεις, τι να σας πω, ας πούμε, ακόμα και διαντητήμου. Βλέπε ελληνικό παράδειγμα. Θέλω να πω ότι δημιουργείται γενικά μια πάρα πολύ επικίνδυνη συνθήκη. Το αντεπιχείρημα που ακούγεται ότι ρε παιδί μου να το νοικιάσουμε και βλέπουμε και κάνουμε μέχρι τότε, γιατί ακούγεται και αυτό τώρα, κύριε Κιούση, να είμαστε ειλικρινείς, σε όλα τα δημοτικά συμβούλια το έχουμε ακούσει. Ένα από τα πράγματα τα οποία ήδη είναι επιβαρυντικά σε ό,τι αφορά και την αίτηση αυτή που έχουμε κάνει, είναι το γεγονός ότι οι προηγούμενες δημοτικές αρχές κινήθηκαν ως προς την μίσθωση των δύο άλλων ακινήτων, δηλαδή του Ξενή και της Νεροτριβής. Και αυτό δεν πρέπει να το ξεχνάμε. Δηλαδή έχουμε ένα προηγούμενο τετελεσμένο για δύο από τα ακίνητα, για δύο από τα τρία ακίνητα της Κρίας, το οποίο δεν είναι πάρα πολύ υπέρ μας. Ναι, δεν θα διαφωνήσω. Βεβαίως με την αίτηση αυτή την οποία εισάγαμε εμείς και είπαμε, διεκδικούμε και τα τρία ακίνητα. Γι' αυτό σας λέω ότι ναι, μεν αυτή τη στιγμή συζητάμε βεβαίως για τον Νερόμυλο, γιατί αυτή τη στιγμή ο Νερόμυλος είναι στο προσκήνιο λόγω των εξελίξεων που υπάρχουν με τις κλειδαριές. Αλλά η πραγματική κατάσταση της Κρίας αφορά και τα τρία ακίνητα. Μιας και είπαμε κλειδαριές, θέλω να σας ρωτήσω, βγάλετε την ιδιότητα του δικηγόρου και του Δημοτικού Συμβούλου σαν απλός πολίτης. Πώς νιώσατε εκείνη τη στιγμή όταν ακούσατε ότι ήρθαν, άλλαξαν κλειδαριές και μας βγάζουν, μας πετάνε έξω σαν τον φτωχό συγγενή? Γιατί εμείς προσωπικά εξοργιστήκαμε. Κοιτάξτε, ο πολίτης ο οποίος ενδιαφέρεται για την πόλη του, θεωρώ ότι μόνο θυγμένος μπορεί να είναι από μια τέτοια εξέλιξη. Και θεωρώ ότι αυτό είναι και κάτι το οποίο θα πρέπει να, αν θέλετε, να απολώσει το κλίμα ανάμεσα στους δημότες της Λιβαδιάς, προκειμένου πράγματι να συνταχθούν με αυτή τη διεκδίκηση που λέμε και πολιτικά, και αυτό έχει πάρα πολλές προεκτάσεις σε σχέση με το τι θα πρέπει να γίνει από εδώ και πέρα σε σχέση με το ακίνητο. Κυρία Γερονικολού, βέβαια και στο Δημοτικό Συμβούλιο είναι σίγουρο ότι θα ακουστούν πάρα πολλά από αυτά τώρα που συζητάμε, αλλά ως δημότης πραγματικά δεν είναι μόνο ότι θίγομαι, ας πούμε, ως δημότης, ότι προσβαλόμαστε δηλαδή στην ουσία για αυτό το ακίνητο, έτσι, το οποίο πραγματικά το νιώθουμε δικό μας κτλ. Είναι ότι πλέον αρχίζει να υπάρχει ένα έντονο κλίμα θυμού. Ότι δηλαδή αφινόμαστε έξω από πράγματα τα οποία νιώθουμε πραγματικά ότι είναι δικά μας. Και υπάρχει το θυμικό, γι' αυτό το ξαναλέω, και υπάρχει και το νομικό. Βέβαια ο θυμός δεν είναι καλός σύμβουλος. Έξω λοιπόν από τις άλλες ιδιότητες, σαν πολίτης νομίζω ότι αυτό είναι το κυρίως που λαμβάνω και εγώ από τον κόσμο με τον οποίο έρχομαι σε επαφή. Κυρία Γερονικολού, ναι. Αυτή τη στιγμή, έτσι όπως έχει διαμορφωθεί το πολιτικό πλαίσιο για το Δημοτικό Συμβούλιο της Δευτέρας, όλη η αντιπολίτευση βρίσκεται υπέρ της διεκδίκησης των ακινήτων και ο Δήμαρχος, ο κύριος Ταγκαλέγκας, έχει δηλώσει ότι θα αποσύρει την ομοφωνία του, της παράταξής του από το Δημοτικό Συμβούλιο όσον αφορά την διεκδίκηση. Εσείς, οι παρατάξεις, οι υπόλοιπες, οι οποίες συμφωνείτε ότι αυτά πρέπει να διεκδικηθούν, είστε σε μία επικοινωνία, έχετε τη σκέψη σαν παράταξη να προτείνετε να γίνει μια συνεργασία μαζί και με τους φορείς που συμφωνούν να προχωρήσει αυτή η διεκδίκηση, έστω και αν ο ίδιος ο Δήμαρχος έχει θέσει τον εαυτό του εκτός? Νομίζω ότι πρέπει σε κάθε περίπτωση, εκτός από αυτά που θα ακουστούν και στο Δημοτικό Συμβούλιο, ότι πρέπει να μείνουμε ανοιχτοί και σίγουρα σε συνεννόηση με τους φορείς της πόλης, οι οποίοι είναι πρωταγωνιστές σε αυτή τη διεκδίκηση, για να είμαστε απόλυτα ειλικρινείς, για το τι μελγενέστε και πώς, με ποιον τρόπο, αν θέλετε, ας πούμε, θα κινηθεί από εδώ και πέρα η διαδικασία, προκειμένου να περιφρουρηθεί αυτή η περιουσία, τέλος πάντων, που θεωρούμε ότι ανήκει στο Δήμο. Μάλιστα, ωραία. Έχουμε και ανοιχτούς ορίζοντες και σε ό,τι αφορά τον τρόπο με τον οποίο πιθανώς και οι δημότες ως δημότες ή μέσω φορέων, ας πούμε, θα μπορούσαν οι ίδιοι να εισάγουν, ας πούμε, πώς να το πω, να κινηθούν ακόμα και νομικά. Βεβαίως αυτό είναι, σας ξαναλέω, κάτι το οποίο θα το δούμε στο άμεσο μέλλον. Ελπίζω και ευχόμαστε να γίνει ό,τι καλύτερο δυνατό,
μπορεί να γίνει για αυτή την υπόθεση, ώστε να φτάσουμε κάποια στιγμή και να πούμε ότι αφήνουμε στα παιδιά μας, στις επόμενες γενιές, την κληρονομιά αυτή που πρέπει να αφήσουμε και όχι στους ιδιώτες. Είναι γεγονός ότι καλώς ή κακώς εμείς τώρα είμαστε ένα δημοτικό συμβούλιο, οι σύμβουλοι είμαστε πεπερασμένοι, ο κόσμος αυτή τη στιγμή της Λιβαδιάς είναι σήμερα, αύριο θα είναι η επόμενη γενιά από εμάς και αυτό εδώ πέρα είναι ένα στολίδι της πόλης που όπως το παραλάβαμε από τους προγόνους μας, καλώς ή κακώς θα το αποδώσουμε. Και η πάλι αυτή που γίνεται σήμερα πρέπει να γίνει για να αποδοθεί αυτό ελεύθερο στους δημότες της Λιβαδιάς. Αυτή είναι η ουσία. Και ξέρετε, είναι αυτό το οποίο θεωρώ ότι σε όλη αυτή την υπόθεση δεν έχει πάει καλά, να σας το πω εγώ έτσι κτλ. Είναι ότι είναι μία από εκείνες τις λίγες περιπτώσεις δήμων, αν θέλετε, που έχουν μαζί τους όλο τον κόσμο, έχουν δηλαδή συσπηρωμένο όλο τον κόσμο στο πλευρό τους για να πετύχουν κάτι. Και κάτι που βεβαίως, όπως σας είπα από την αρχή, είναι πολιτικό, δηλαδή είναι αμιγώς πολιτικό θέμα. Και νομίζω ότι αυτή η δύναμη που έχει δοθεί δεν έχει αξιοποιηθεί όπως έπρεπε να αξιοποιηθεί. Το έχουμε πει, νομίζω το είπαμε και προηγουμένως εδώ, ότι οποιοσδήποτε άλλος δήμαρχος θα ζήλευε, στην κυριολεξία θα ζήλευε, το να έχει μαζί του σύσσωμη την αντιπολίτευση, τους κοινωνικούς φορείς, το εργατικό κέντρο, για να γίνει οποιαδήποτε διεκδίκηση. Στην παρούσα φάση ο Δήμαρχος δεν το εκμεταλλεύτηκε αυτό καθόλου, τίποτα εντελώς. Με αποτέλεσμα να φτάσουμε εδώ που φτάσαμε. Όχι μόνο δεν το εκμεταλλεύτηκε, αλλά έφτασε και στο σημείο το να ενημερώνει τελευταία στιγμή, όπως προφανώς ενημερώθηκε και αυτός. Πιθανότητα, είπαμε τελευταία στιγμή, ότι τα πράγματα έχουν ως εξής. Σας έφερε δηλαδή σε τετελεσμένες καταστάσεις. Όλο αυτό δεν είναι καθόλου καλό για την πόλη μας. Κοιτάξτε, ενδιάμεσα σε όλο αυτό το διάστημα, κοιτάξτε να δείτε τώρα, γίναμε ας πούμε κοινωνία ειδήσεων και συνεντεύξεων τέλος πάντων με κατά τη γνώμη μου αμφιλεγόμενο περιεχόμενο σε σχέση με αυτή τη διεκδίκηση την οποία έχουμε. Αυτό που θα ήθελα να πω εγώ είναι ότι δήμοι όπως είναι επί παραδείγματι ο Δήμος της Πάτρας, και θα το φέρω ως παράδειγμα όχι τόσο για τον Δήμο, σαν Δήμο αυτοτελώς, αλλά γιατί όταν αναγκάστηκαν να διεκδικήσουν το Ριγανόκαπο, επί παραδείγματι, που δεν είναι συναφής με τα ακίνητα της Κρίας. Το ξεκαθαρίζω, γιατί έχω ακούσει και στο παρελθόν όταν το έχω πει, ας πούμε, ότι δεν είναι ίδια. Ναι, δεν είναι η ίδια περίπτωση. Όμως εκεί ένας Δήμος μπήκε μπροστά και κατάφερε μαζί με όλους τους πολίτες του, καταλαμβάνοντας το χώρο, διεκδικώντας, κάποια στιγμή, εν πάση περιπτώσει, τους παραχωρήθηκε ο Ριγανόκαπος. Θέλω να πω λοιπόν ότι αυτή είναι μια διαδικασία η οποία προϋποθέτει πολλοί φορείς μαζί, όταν έχουν ένα κοινό στόχο, να συσπηρώνονται κάτω από αυτόν τον στόχο και να προσπαθούν να τον πετύχουν. Δεν είναι συναφείς υποθέσεις, είναι όμως συναφής ο τρόπος με τον οποίο θα έπρεπε να κινηθούμε στην παρούσα. Και ξέρετε, ο κάθε τελευταίος, μικροτελευταίος θα το πω εγώ έτσι και τα λοιπά, για να απαντήσω και σε μια δήλωση που είχα ακούσει για το γιατί να έχει λόγο ο τάδε σύλλογος ή ο δίνα σύλλογος, οποιοσδήποτε πολίτης, μέσα από οποιοδήποτε σύλλογο, ακόμα και αν είναι πολίτης ενός άλλου δήμου και είναι ένας σύλλογος πολιτιστικής κληρονομιάς, δεν ξέρω εγώ κτλ., έρθει και συνταχθεί σε αυτό το δίκαιο αίτημα που έχουν οι πολίτες της Λιβαδιάς, είναι καλοδεχούμενος, είναι δύναμη, ασκεί πολιτική πίεση. Αυτό θέλουμε. Να ασκηθεί η πολιτική πίεση εκείνη, η οποία θα φέρει πρώτο τελεσμένο αυτούς τους φορείς λοιπόν που διαχειρίζονται τα ακίνητα της Κρίας σήμερα, για να προχωρήσει αυτή η διαδικασία. Και ξέρετε γιατί είναι πολιτική εν τέλει αυτή η απόφαση? Γιατί ο νόμος αυτός του οποίου χρησιμοποιούμε τα παραθυράκια ορίζει ότι στην ουσία για να τελειώσει αυτή η διαδικασία και να περάσει στο ελληνικό δημόσιο ένα ακίνητο που έχει παραχωρηθεί στην ΕΤΑΔ, υπάρχει έγκριση του Υπουργού. Υπάρχει ολόκληρη μελέτη εκτίμηση που γίνεται και καταλήγει με την έγκριση του Υπουργού. Άρα ο Υπουργός ο οποίος θα κάνει αυτή την έγκριση κτλ. Πρέπει να πιεστεί πολιτικά. Είναι λοιπόν πολιτική διεκδίκηση. Ναι όλα τα επιχειρήματα, ναι όλα τα νομικά μέσα που έχουμε στα χέρια μας κτλ. Και μαζί με αυτό, όσο περισσότερο αντιλαμβάνονται οι δημότες της πόλης ότι τη δύναμη την έχουν στα χέρια τους και ότι αν συσπηρωθούν σε αυτό τον κοινό αγώνα, ας πούμε, θα έχουμε κάποιο αποτέλεσμα θετικό, τόσο το καλύτερο νομίζω. Το σίγουρο είναι, κυρία Γερονικολού, ότι ο μόνος αγώνας που είναι χαμένος είναι αυτός που δεν δόθηκε. Συμφωνώ. Και θέλω να πιστεύω 100%. Ότι ο συγκεκριμένος αγώνας τώρα ξεκινάει και χρειάζεται όλους τους πολίτες
να ταχθούν σε αυτόν τον αγώνα και να το πιστέψουν, γιατί μόνο έτσι μπορεί να έρθει το αποτέλεσμα που είναι το επιθυμητό. Ακριβώς. Και θα συμπληρώσω πάνω σε αυτό, αν μου επιτρέπετε, κυρία Γερενικολού, ότι οποιοσδήποτε δήμος θέλει να διεκδικήσει κάτι, το διεκδικεί. Δεν κρύβεται πίσω από οτιδήποτε, από την οποιαδήποτε δικαιολογία. Εάν θέλει κάποιος δήμος να διεκδικήσει, θα πάει και θα το διεκδικήσει. Όλα τα άλλα για μας τους απλούς πολίτες ακούγονται περιττά. Ειλικρινά. Νομίζω στην δική μας περίπτωση πάντως, και θεωρώ ότι αυτό πρέπει να ακουστεί, ότι τουλάχιστον σε ό,τι αφορά την αντιπολίτευση και τη δική μας παράταξη, τη Λαϊκή Συσπήρωση, ότι νομίζω ότι σε αυτόν τον αγώνα έχουμε βοηθήσει, νομίζω, τόσο πολιτικά, κοινωνικά, αν θέλετε να σας το πω και έτσι και τα λοιπά, η προσωπική εργασία η οποία έχει γίνει σε σχέση και με την αίτηση και το νομικό πλαίσιο, που τέλος πάντων είναι μια προσφορά την οποία αποφασίσαμε να κάνουμε, τέλος πάντων με πολύ προσωπικό κόπο, προκειμένου να ανοίξουμε έναν δρόμο που δεν υπήρχε. Όλα αυτά πρέπει να υπάρχει βούληση να αξιοποιηθούν. Μπορεί, να σας πω κάτι, μπορεί ακόμα και όλα αυτά να ήταν και μάταια. Όμως θεωρώ ότι με όλα αυτά τα εφόδια που έχουμε στα χέρια μας και όλους αυτούς τους τρόπους που έχουμε να το παλέψουμε αυτό το πράγμα, είναι πάρα πολύ άδικο να χαθεί μια τέτοια διεκδίκηση επειδή έχουμε καθυστερήσει να κάνουμε πράγματα. Εσείς το λέτε, Ευγενή. Δηλαδή αντί να χαθεί, να σας το πω έτσι, αντί δηλαδή ας πούμε να πούμε ότι έχει νομικό ελάττωμα. Δηλαδή εδώ δεν πάμε να πέσουμε στο νομικό ελάττωμα, να σας το πω έτσι. Πάμε να πέσουμε στην καθυστέρηση και στην κολυσιεργία. Ότι δεν υπάρχει μελέτη, δεν υπάρχει το ένα, δεν έχουν γίνει συναντήσεις, δεν έχει γίνει πολιτική πίεση. Θέλω να πω ότι υπήρχαν και υπάρχουν όλα τα εφόδια που μπορούν να χρησιμοποιηθούν για αυτή τη διεκδίκηση. Υπάρχει χρόνος, υπάρχει τρόπος, είμαστε εδώ, εμείς ως Λαϊκή Συσπήρωση είμαστε δίπλα στον κόσμο, είμαστε δίπλα στην διεκδίκηση που κάνει το Εργατικό Κέντρο Λιβαδιάς από την πρώτη στιγμή, έχοντας έρθει σε επαφή με όλους τους φορείς που συμμετέχουν σε αυτό το κοινό κάλεσμα, και θα συνεχίσουμε να είμαστε εκεί με ό,τι χρειαστεί, με όποια ενέργεια χρειαστεί. Και το έχουμε ήδη αποδείξει και στο Δημοτικό Συμβούλιο και με τις παρεμβάσεις μας και με τη βοήθεια αυτή που έχουμε δώσει μέχρι σήμερα για να βρούμε μία λύση στο ζήτημα των ακινήτων. Το σίγουρο είναι ότι ο Δήμος ως φορέας είναι πολύ σημαντικός να μπει μπροστά σε αυτή τη διεκδίκηση. Όμως εάν ο ίδιος ο Δήμαρχος δεν θέλει να βάλει το Δήμο μπροστά και να διεκδικήσει τα ακίνητα, όπως γνωρίζετε κι εσείς ως δικηγόρος, ενώ όμως συμφέρον έχουν και οι ίδιοι οι πολίτες και μπορούν να προχωρήσουν αυτή τη διεκδίκηση και χωρίς το Δήμο. Και μετά να δούμε ο Δήμος πώς θα... Κύριε Ζαχαρία, θα εξετάσουμε όλα τα ενδεχόμενα. Δεν μπορώ να σας απαντήσω κάτι περισσότερο. Θα εξετάσουμε όλα τα ενδεχόμενα προκειμένου να μην αφήσουμε αυτή την διεκδίκηση στον αέρα. Είμαστε σίγουροι ότι θα εξετάσετε όλα τα ενδεχόμενα και θα κάνετε το καλύτερο δυνατό, ό,τι περνάει από το χέρι σας για αυτή την διεκδίκηση. Έτσι κι αλλιώς αυτό το έχετε δείξει και στο παρελθόν, κυρία Γερενικολού. Αύριο να πούμε σε αυτό το σημείο στον κόσμο που μας ακούει ότι θα υπάρξει μια κινητοποίηση των πολιτών στις 6 το απόγευμα έξω από το Δημοτικό Συμβούλιο, έξω από το κτίριο, το οποίο βρίσκεται στην κεντρική πλατεία της Λιβαδιάς. Νομίζω ότι οι περισσότεροι το γνωρίζουν πολύ καλά αυτό. Εκεί που γίνονται και τα... Εκεί που πραγματοποιούνται και τα... όπου διενεργούνται και τα rapid test. Νομίζω ότι οι πολίτες το γνωρίζουν και από αυτό. Ακριβώς. Ότι, λοιπόν, αύριο 6 ώρα το απόγευμα θα υπάρξει κινητοποίηση πολιτών, θα είναι εκεί παρόν για να διαμαρτυρηθούν για το τι γίνεται. Γιατί αυτό που γίνεται, κατά τη δική μου άποψη, και μιλάω σαν Πάνος Κιούσης, δεν συστηθήκαμε, κακώς δεν συστηθήκαμε από την αρχή. Σαν Πάνος λοιπόν Κιούσης, θα πω ότι για μένα είναι τουλάχιστον σαν πολίτη κοροϊδία. Είμαι υπεύθυνος των λόγων μου, εννοείται. Είναι κοροϊδία. Δεν μπορώ να το δικαιολογήσω και να εκφραστώ διαφορετικά. Δεν γίνεται. Και σε αυτή τη θέση που είμαι εγώ και... Γίνεται μια προσπάθεια να
δηλωθεί ως ρεαλιστική μια άποψη που δεν περιλαμβάνει την διεκδίκηση αυτή που προτάσει το Εργατικό Κέντρο, εμείς και οι φορείς της Λιβαδιάς. Και υπάρχει και μια προσπάθεια, ας πούμε, να λέμε αυτή την γνωστή ρίση του Μπίσμαρκ ότι η πολιτική είναι η τέχνη του εφικτού. Καλό είναι όμως τέλος πάντων να ξέρουμε ότι ένα όραμα το οποίο έχει μια πόλη, έτσι, που μπορεί να είναι και μεγαλύτερο από το εφικτό, θεωρώ ότι και ιστορικά έχει οδηγήσει σε καλύτερα αποτελέσματα και θα πρέπει αυτό που θεωρούμε εφικτό στο μυαλό μας, και το λέω γιατί έχουμε ακούσει αυτές τις δηλώσεις περί αρεαλισμού, ότι όλοι οι άλλοι είμαστε ετεροβάμονες ενδεχομένως, είναι κάτι το οποίο έχει ακουστεί στο παρελθόν. Θα πρέπει λοιπόν η πολιτική, αυτή η πολιτική την οποία ασκούμε, θα πρέπει να συνδυάζει σίγουρα το εφικτό, έχοντας στο νου της την αλλαγή, τη διεκδίκηση και να οραματίζεται και για το μέλλον πράγματα. Τώρα, το να περιέλθει στα χέρια μας με ένα ενίκιο το οποίο ετησίως το χρόνο θα μας κοστίζει όσο κοστίζει ένα ξενοδοχείο που δίνει η ΕΤΑΔ, ας πούμε, ένα ξενία που δίνει η ΕΤΑΔ να διαχειριστούν. Δεν είναι εφικτό. Δεν είναι εφικτό. Δεν είναι εφικτό. Ποιος βάζει τα όρια του εφικτού? Γιατί και αυτό πρέπει να εξετάζουμε. Ποιος βάζει τα όρια του εφικτού και για ποιο λόγο? Δεν είναι λοιπόν έτσι. Το λέω επειδή έχει ακουστεί, ας πούμε. Ρεαλιστική είναι εκείνη η πρόταση η οποία εξυπηρετεί ανά πάσα στιγμή τα συμφέροντα του λαού για τον οποίο έχουμε εκλεγεί να τον αντιπροσωπεύουμε, να τον εκπροσωπούμε και να παίρνουμε, αν θέλετε, εκείνες τις αποφάσεις και να δρομολογούμε τα πράγματα έτσι ώστε να λειτουργούμε στο συμφέρον του. Δεν είναι στο συμφέρον των δημοτών της Λιβαδιάς αυτό το ακίνητο να περάσει αύριο σε έναν επιχειρηματία που θα το κάνει μπαρ. Εξάλλου από μπαρ, από μουσική και από σουβλάκια και κρέατα έχουμε χορτάσει στη Λιβαδιά. Εγώ να σας πω την αλήθεια, ο πολιτισμός, δεν θέλω ούτε το ισόγειο του νερόμυλου να γίνει ένα κατάστημα που θα πουλάει μικρούς νερόμυλους, ξέρω εγώ, ας πούμε, και θα είναι τουριστικό κατάστημα, ας πούμε, για να βγάλει τα λεφτά του. Ούτε αυτό είναι πολιτισμός. Δεν λέω να μην υπάρχει, ξέρω εγώ, ας πούμε, να μην υπάρχουν τουριστικά καταστήματα στη Λιβαδιά, αλλά ας δούμε λίγο τη μεγάλη εικόνα. Είναι ένα κτίριο το οποίο διαχρονικά έχουν γίνει εκθέσεις, έχουν περάσει από εκεί πέρα, ας πούμε, καλλιτέχνες της Λιβαδιάς, ξένοι καλλιτέχνες, έχουμε δει ένα σωρό πράγματα. Πάνω στο συνεδριακό κέντρο έχουν γίνει 1000 πράγματα. Είναι άδικο αυτή τη στιγμή αυτό να πούμε ότι περνάει στα χέρια ενός ιδιώτη και το αφήνουμε να φύγει αμαχητή από εμάς και να γίνει ό,τι να είναι. Εφικτό λοιπόν είναι. Συμφωνούμε, πάσχουμε από να κάνεις προκειμένου να προάγεις τα συμφέροντα των δημοτών τους οποίους εκπροσωπείς. Αυτό λέει και η λογική. Αλλά μόνο λογική δεν υπάρχει σε όλα αυτά που ζούμε το τελευταίο διάστημα σε σχέση με τα ακίνητα της Κρίας. Κυρία Γερονικολού, σε αυτό το σημείο θέλω να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ για την σημερινή μας κουβέντα. Ευχαριστώ και εγώ πολύ. Ευχαριστώ για την πρόσκληση. Σας ευχαριστούμε πολύ και εμείς ως Web Radio Λιβαδιά Ενημέρωση θα είμαστε κοντά σε αυτό το θέμα, θα συνεχίσουμε να το αναδεικνύουμε σε όλες τις πτυχές του και να το υποστηρίζουμε μέχρι να φτάσουμε στην τελική νίκη. Θα πρέπει, γιατί είναι πολύ σημαντικός ο ρόλος που έχουν αυτή τη στιγμή και εσείς ως μέσο ενημέρωσης για τους πολίτες, γιατί η αναγκαιότητα αυτής της διεκδίκησης θα πρέπει να περνάει έντονα. Είναι έτσι και αλλιώς πολύ δύσκολες οι εποχές που ζούμε, δηλαδή ο κόσμος έχει τόσα χιλιάδες προβλήματα που πραγματικά πολλοί μπορεί να σκέφτονται διαφορετικά ότι έχω τα προβλήματά μου, τώρα τι θα κάνω και αυτό, όμως μέσα σε όλα αυτά τα οποία συμβαίνουν γύρω μας είναι και αυτό ένα πάρα πολύ σημαντικό κομμάτι. Γι' αυτό και είναι πρώτη γραμμή αυτή τη στιγμή στο ενδιαφέρον της πόλης, γι' αυτό και οι πολίτες ξεσηκώνονται, γι' αυτό και έχουμε όλοι βάλει πλάτη στο να μπορέσουμε να κάνουμε κάτι. Είναι κάτι που θα γίνει και θα μείνει για το μέλλον, για όλους μας, για τη Λιβαδιά. Το χρωστάμε σε εμάς και στις επόμενες γενιές. Ωραία. Πάρα πολύ ωραία. Να ξέρετε ότι θα ανανεώσουμε το ραντεβού μας σίγουρα και στο μέλλον. Εδώ θα είμαστε, εδώ θα είναι το ελεύθερο ραδιόφωνο της πόλης για το βήμα, να δίνει βήμα σε όλους εσάς που πραγματικά πιστεύουμε ότι αγαπάτε αυτή την πόλη. Κυρία Γερονικολού, για μια ακόμη φορά θέλω να σας πω ένα ευχαριστώ και αύριο στο Δημοτικό Συμβούλιο ας δούμε επιτέλους αυτά που πρέπει να δούμε. Έτσι ακριβώς. Σας ευχαριστώ και εγώ και καλό απόγευμα. Σας ευχαριστούμε. Να είστε καλά. Να είστε καλά. Γεια σας.